Και εμείς τώρα θα δώσουμε την καλησπέρα μας, νομίζω, ένα από τους πρωταγωνιστές, ίσως τον μεγαλύτερο πρωταγωνιστή της θεσινής αναμέτρησης και της νίκης για τον Άρη, τον Ανδρέα Τάτο. Ανδρέα, καλησπέρα. Καλησπέρα, τι κάνετε? Δόξα τω Θεώ, εσύ πώς είσαι? Καλά, καλά, δόξα τω Θεώ. Όλοι είμαστε πρωταγωνιστές και οι 11 και οι 18 που είμαστε στην ομάδα και οι 25 και όλοι. Ναι. Δεν είναι ούτε ένας ούτε δύο πρωταγωνιστές. Ναι, βέβαια, χθες η αλήθεια είναι, και αυτό έλεγα προηγουμένως, ότι κέρδισε το πέναλτι, κέρδισε την αποβολή, το εκτέλεσες κιόλας. Δηλαδή, από την αρχή ως το τέλος, εντάξει, ήταν, νομίζω, τουλάχιστον το πρώτο γκολ ήταν δικό σου. Εντάξει, δεν έχει σημασία ποιος περιμένει τα γκολ. Εντάξει, τα ξέρεις αυτά καλύτερα από μένα, άλλο τώρα που τα λες εμένα αυτά. Με ενδιαφέρει να κερδίζει η ομάδα μου, να πετυχαίνει τους στόχους της, και από την αρχή που θέσαμε κάποιους στόχους, δόξα τω Θεώ, τα καταφέραμε. Έχουν μείνει ακόμη με τις ομάδες, δεν ξέρω ποιες έχουν φύγει από το πρωτάθλημα και ποιες θα φύγουν. Έχουν μείνει μερικά παιχνίδια. Πιστεύω ότι έχουμε πάρει ένα προβάδισμα πολύ μεγάλο και έχουμε καταφέρει και έχουμε πετύχει το στόχο μας. Νιώθετε ήδη, πέρα... ναι. Νιώθετε ήδη από τώρα στη Football League, ότι είστε στη Football League? Νομίζω μόνο το μαθηματικό πλέον απομένει. Το τυπικό κομμάτι είστε πλέον ουσιαστικά στη Football League, έτσι είναι? Εντάξει, κακά τα ψέματα, θα χάσουμε. Ναι. Εντάξει, έχουμε καλή ομάδα, έχουμε καλούς ποδοσφαιριστές, προπονητής πολύ καλός. Η διοίκηση μας στηρίζει, είναι κοντά μας. Από εκεί και πέρα δεν έχουμε να φοβηθούμε τίποτα. Από την αρχή που ήρθαμε στην ομάδα ξέραμε τι πρέπει να κάνουμε και το κάναμε. Ναι. Η αλήθεια είναι ότι προερχόσασταν από δύο έτσι μέτριες εμφανίσεις, Ανδρέα. Δηλαδή και με το Αγιονέρι η ομάδα δεν ήταν ιδιαίτερα καλή, και στο Λαγκαδά τα χρειάστηκε, ας με επιτραπεί η έκφραση, για να κερδίσει. Είχατε και ένα έτσι λίγο παραπάνω κίνητρο, νομίζω, χθες κόντρα σε μια καλή ομάδα, γιατί δεν ξέρω τι εντύπωση σου άφησε. Ήταν καλή ομάδα, ονέστως. Σίγουρα πολύ καλή ομάδα, ονέστως. Εντάξει, και ο Λαγκαδάς καλή ομάδα, έκανε κάποιες συμπεριφορές, αλλά εντάξει. Αυτές οι ομάδες όλες παίζουν με κίνητρο. Παίζουν με τον Άρη, θέλουν να την κερδίσουν, θέλουν να διεκδικήσουν πράγματα, θέλουν να δείξουν. Τώρα εμείς στην πλευρά μας θέλουμε να πάρουμε το παιχνίδι και να φύγουμε, τίποτα άλλο. Ναι. Πραγματικά σας το λέω αυτό το πράγμα, σας το λέω ούτε να μειώσω στις άλλες ομάδες, ούτε να στο παίζω υπεράνω, αλλά έτσι όπως το λες και εσύ, αν όμως κάποια παιχνίδια όπως και εμείς, δύο παιχνίδια που δεν καταφέραμε να παίξουμε καλά, υποτιμήσαμε τον αντίπαλο, λέμε να τα κερδίσουμε και βρεθήκαμε στο σκορ, πίσω στο σκορ δύο φορές στο Λαγκαδά. Ναι. Και άμα δεν παίξεις σοβαρά, δεν μπορείς να κερδίσεις αυτήν την κατηγορία. Κατά ψέματα. Σωστά. Βλέπεις πάντως και εσύ, τουλάχιστον ξέρεις, Ανδρέα, γιατί ξαναπεράζει από την ομάδα, δεν είσαι κανένας χθεσινός στον Άρη, ότι παρότι ο Άρης βρίσκεται αρκετούς πόντους μπροστά από τους υπόλοιπους, σε αυτά τα παιχνίδια που αναφέραμε, που σχολιάσαμε, υπήρχε δυσαρέσκεια από τον κόσμο. Δηλαδή, υπήρξαν και διαμαρτυρίες και στο Λαγκαδά στην Ανάπαυλα, στο ημίχρονο και μετά το τέλος του μάτς με το Αγιονέρι. Παρότι δεν διακυβεύεται ουσιαστικά η άνοδος, βλέπεις ότι ο κόσμος δεν δέχεται εύκολα ακόμη ούτε και την ισοπαλία. Σίγουρα, εντάξει, και καλά κάνει από την πλευρά, αλλά εντάξει, πιστεύω ότι έχουμε καταφέρει το στόχο μας. Ο κόσμος θέλει να βλέπει μπάλα. Εντάξει, έχει πίεση ο Άρης, είναι μεγάλη ομάδα, σου ξαναλέω. Ξέρουμε που είμαστε, που βρισκόμαστε και τα ξέρουμε αυτά τα πράγματα, γι' αυτό κιόλας δεν είπαμε και τίποτα, έτσι. Ναι, σωστά. Εσύ νιώθεις ότι έχεις έτσι και λίγο μια ευθύνη παραπάνω, γιατί εντάξει, από τους παίκτες που περιμένει πράγματα ο κόσμος και ο προπονητής μέσα στο γήπεδο. Σίγουρα, εντάξει. Έχω ευθύνη και νιώθω όταν δεν παίζω καλά και δεν κερδίζει η ομάδα μου, σίγουρα νιώθω νεκρής. Αλλά την άλλη όμως... θέλω να παίζω πάντα καλά, να βοηθάω την ομάδα μου και να πηγαίνουμε καλά και να πηγαίνουμε μπροστά. Και πρέπει να είμαστε πάνω απ' όλα δεμένοι όλοι, έτσι. Όταν λέω όλοι και ο κόσμος και εμείς και η διοίκηση όλοι. Και να πάμε μπροστά. Είχες πει μετά και εγώ θέλω η ομάδα να πάει μπροστά και θέλω να πετύχει μεγάλα πράγματα και μακάρι να τα καταφέρουμε. Πάντως, σε αυτό που είπες προηγουμένως, εγώ θα συμφωνήσω μαζί σου και θα πω ότι δείχνετε σε κάποια παιχνίδια αυτό που είπες, δηλαδή όχι ότι κάνετε αγκάρι, απλά θέλετε να ξεμπερδεύετε αν είναι δυνατόν μια ώρα αρχίτερα από αυτή τη διαδικασία. Από τα γήπεδα, από τις πόλεις, χωριά που επισκέπτεσαι, με όλο το συμπάθειο για αυτές τις ομάδες και τις πόλεις, εντάξει, δεν τις μειώνω, απλά δεν είναι του Βεληνικού στο Άρη. Νιώθω ότι αισθάνεστε ότι αν μπορούσατε να τρέξετε λίγο το χρόνο θα το κάνατε. Σίγουρα, έτσι ακριβώς είναι, αλλά από την άλλη πλευρά, εντάξει, και εμείς από χαμηλά ξεκινήσαμε, έτσι, προσωπικά εγώ, δεν ξεκινήσα από τη μία και παίζω Super League. Έχω παίξει και αλφα τοπικό, έχω παίξει και σε μικρές κατηγορίες. Προς Θεού δεν θέλω να μειώσω κανέναν. Ναι. Αλλά εντάξει, όταν έχεις φτάσει ψηλά και ξανά πάλι και βλέπεις κάποια πράγματα που δεν είναι, κάνεις το επίπεδο που πρέπει να είναι, τι να κάνεις. Δηλαδή πάμε σε κάποια γήπεδα που είναι πολύ χάλια, πραγματικά είναι πολύ χάλια. Οι διαιτητές από εδώ, από εκεί, ταμπουρωμένοι 11 πίσω,
είναι κάποια πράγματα πρωτόγνωρα για κάποιους ποδοσφαιριστές και για μένα που συμμετάσχουν στην ομάδα, αλλά τι να κάνουμε, προσπαθούμε να τα ξεπεράσουμε. Mm-hmm. Εσύ, Αντρέα, έχεις εμπειρία από τη Β' Εθνική, έτσι δεν είναι, και μάλιστα νομίζω έχεις πετύχει και άνοδο και με τον Ατρόμητο, ή δεν κάνω, λάθος? Ναι, σίγουρα. Στον Ατρόμητο έχουμε ανέβει η Super League και ήμουν και στο Χαϊδάρι αγωνιζόμουν με Β' Εθνική. Ναι. Είχαμε μια πολύ καλή ομάδα. Ναι. Άρα ξέρεις την κατηγορία με τις όποιες αλλαγές βέβαια τα τελευταία χρόνια. Δεν είναι εύκολη κατηγορία η Football League. Είναι ιδιαιτερότητες πολλές έχει, έτσι δεν είναι, Αντρέα? Σίγουρα. Πολύ δύσκολη κατηγορία. Όλες είναι δύσκολες κατηγορίες. Αν δεν είσαι σοβαρός και συγκεντρωμένος στο στόχο που θέλεις να πετύχεις, πιστεύω ότι είναι δύσκολα τα πράγματα παντού. Έτσι. Όπως και ο θεσμός του κυπέλου δείχνει αρκετά πράγματα. Όταν κάποια ομάδα Super League αγωνίζεται με μια της Football League, και είναι κάτι που πρέπει να δώσουμε σημασία και να είμαστε σοβαροί. Όσοι θα είμαστε στην ομάδα και ό,τι θέλει η διοίκηση να κάνει και να πάνε όλα καλά. Εύχομαι στην καρδιά μου αυτό το πράγμα. Ο δικός σου στόχος, Αντρέα, ποιος είναι? Είναι συνειφασμένος απόλυτα με τον Άρη, χέρι-χέρι μέχρι τη Super League? Εγώ γι' αυτό γύρισα στη Γάμα Εθνική από τη Super League, για να παίξω στην ομάδα που αγαπάω και θέλω να αγωνίζω με αυτή τη φανέλα. Και δεν το λέω για να το πω, το λέω και το εννοώ και το αισθάνομαι. Και να κάτσω εδώ πέρα όσα χρόνια μπορώ. Το αισθάνεσαι δηλαδή σαν δεύτερο σπίτι σου, δηλαδή? Ναι. Εντάξει, σίγουρα. Άφησα το σπίτι στην Αθήνα, ήρθα εδώ πέρα να μείνω εδώ πέρα στη Θεσσαλονίκη, να κάτσω στον Άρη. Θέλω να κάτσω στην ομάδα όσα χρόνια μπορώ και όσο είμαι καλός και να μπορώ να αγωνίζομαι, έτσι, όχι να κάτσω στον Άρη επειδή θέλω να κάτσω στον Άρη. Θέλω να είμαι καλός και να αγωνίζομαι τη φανέλα της ομάδας μου και να πετύχω αρκετά πράγματα, όπως σας είπα και πριν. Γίνομαι κουραστικός. Ναι, γιατί είναι η αλήθεια ότι, Αντρέα, και τα προηγούμενα περάσματά σου από τον Άρη ήταν σε πολύ δύσκολες χρονιές. Στο δεύτερο εξάμηνο της σεζόν 12-13, που όλοι ξέρουμε ότι η ομάδα είχε προβλήματα, και πόσο περισσότερο την επόμενη σεζόν που υποβιβάστηκε και ο Λασουάρες, που ήταν μια πολύ κακή χρονιά. Σίγουρα, όταν χρωστάς κάποια χρήματα αρκετά και όταν οι άλλες ομάδες και οι διευθυντές συμπεριφέρονται διαφορετικά, τι να κάνεις, και όλα ξεκινάνε από το οικονομικό, έτσι. Ναι. Εντάξει, η ομάδα είχε αρκετά προβλήματα, τώρα πάμε να ξεπεράσουμε, να μην σκεφτόμαστε το πριν, να συνεχίσουμε μπροστά. Ναι. Μετά το μάτς με το Αγιονέρι, Αντρέα, είχες πει ότι όταν έρθει η ώρα να τελειώσουμε ουσιαστικά με τη σεζόν, θα έχω να πω και εγώ τα δικά μου, είχες πει χαρακτηριστικά. Πότε θα έρθει αυτή η ώρα να πεις τα δικά σου? Εντάξει, τώρα πάνω στην ένταση, πάνω στο ότι δεν παίξαμε καλά και το διάστημα και το παιχνίδι, το καταλαβαίνω και μόνος μου, έτσι. Δεν χρειάζεται τώρα να μου πει κάποιος ότι είναι ένα παιχνίδι που δεν παίξαμε καθόλου καλά. Και προσωπικά εγώ δεν ήμουν αυτός μου, δεν ξέρω δηλαδή. Και ούτε προσπαθώ να δικαιολογηθώ. Εντάξει, τώρα να πω αρκετά, τι να πω αρκετά. Δηλαδή, εντάξει, θέλουμε και στήριξη από τους δημοσιογράφους και από τα μέσα μαζικής ενημέρωσης και όλα αυτά που είναι στο θέμα του ποδοσφαίρου και της ομάδας. Και το λέω και σε ένα προσωπικά. Ναι, σε μια στραβή δεν γίνεται τώρα να... Εντάξει, είμαστε τόσο βαθμούς μπροστά, δεν παίξαμε καλά. Το μόνο πράγμα που είπα, θέλω να ζητήσω συγγνώμη από τον κόσμο. Ναι. Γιατί πραγματικά θέλω να ζητήσω συγγνώμη γιατί δεν παίξαμε καθόλου καλά. Εντάξει, από την άλλη, τι να κάνουμε, άνθρωποι είμαστε, δεν παίξαμε καθόλου καλά, ειδικά και οι 11 όσοι ξεκινήσαμε το παιχνίδι, το είδες και εσύ μόνος σου. Προσπαθούσαμε να αλλάξουμε πάσεις, δεν μπορούσαμε. Δηλαδή, εντάξει, ήταν ένα παιχνίδι πολύ κακό. Εντάξει, όλες οι ομάδες δικαιούνται ένα κακό μισή μέρα. Εντάξει, μια κακή μέρα δικαιούνται, νομίζω. Εντάξει, η Μπαρτσελόνα, νομίζω, κάποια κακή εμφάνιση θα κάνει. Εντάξει, σίγουρα. Εντάξει, από την πλευρά μας είμαστε πολύ χαρούμενοι μέχρι στιγμής που θα ανέβουμε κατηγορία. Και από την αρχή το πιστεύαμε και τα καταφέραμε. Όχι ότι είναι κάτι. Ναι. Το δύσκολο, το πιστεύω. Εσύ έχεις πετύχει, Αντρέα, και γεμάτο το κλέαν της Βικελίδης. Δεν ξέρω τι λες τα υπόλοιπα παιδιά που δεν το έχουν δει φέτος. Το βλέπουν μισοάδιο για την ακρίβεια και όχι ούτε καν μισογεμάτο. Εσύ το έχεις πετύχει όμως και γεμάτο. Το έχω πετύχει σίγουρα. Ο λαός του Άρη πρέπει να είναι καταρχάς περήφανος. Και εμείς οι ποδοσφαιριστές που αγωνιζόμαστε εκεί πέρα για τον κόσμο μας. Απ' την άλλη, εντάξει, ο κόσμος έχει προβλήματα λόγω οικονομικής κρίσης αυτή τη στιγμή. Όλα ψυχολογία είναι, η ομάδα δεύτερη χρονιά στη Γάμα Εθνική. Εντάξει, τι να κάνει και ο κόσμος. Και αυτός που είναι στο γήπεδο πιστεύω ότι είναι αρκετός για τη Γάμα Εθνική. Ναι. Αλλά εντάξει, και ο κόσμος έχει συναχωρηθεί πάρα πολύ. Έτσι. Όλα αυτά τα χρόνια δεν είναι μόνο τώρα αυτά δύο χρόνια που είναι η ομάδα στη Γάμα Εθνική. Και τα προηγούμενα χρόνια, εδώ θυμάμαι, παίζαμε Super League και είχαμε πέσει κατηγορία και ήταν 22.000 κόσμο, 20.000 κόσμο και η ομάδα είχε πέσει. Δηλαδή αυτό κάτι δείχνει, έτσι. Ναι. Αυτό είναι και κάτι που περιμένετε να το δείτε
Δεν ξέρω αν όχι από την επόμενη χρονιά, αλλά σιγά σιγά όταν ο Άρης ανεβαίνει επίπεδο, περιμένετε και τον κόσμο να επιστρέψει στο γήπεδο, έτσι δεν είναι? Σίγουρα το περιμένουμε και το θέλουμε και δίπλα μας, όπως κάνει πάντα, έτσι. Ναι. Και εντός και εκτός έδρας, δεν έχουμε κανένα παράπονο. Και να μας στηρίζει και στα δύσκολα και στα εύκολα, να είμαστε μαζί και να συνεχίσουμε μαζί να πετύχουμε κάτι θετικό και κάτι, να πάρουμε κάτι όλο από όλα αυτά τα χρόνια που θέλω να πάει καλά η ομάδα, να καταφέρουμε κάτι καλό. Θα μου επιτρέψεις μια προσωπική ερώτηση να σου κάνω. Ως Αντρέας Τάτος, είσαι ευχαριστημένος από αυτά που έχεις πετύχει στην καριέρα σου? Έκανες ένα εκπληκτικό ξεπέταγμα, σε πολύ νεαρή ηλικία θεωρήθηκες ένα εξαιρετικό ταλέντο. Πιστεύεις ότι θα μπορούσε να δώσει, μπορείς να δώσεις παραπάνω? Πιστεύεις ότι αδίκησες ενδεχομένως κάποιες φορές τον εαυτό σου? Έχεις κάνει δηλαδή την αυτοκριτική σου? Έχω κάνει πολλά λάθη στη ζωή μου, πραγματικά. Σίγουρα θα είναι αυτοκριτική. Θα ήθελα να συνεχίσω την καριέρα μου διαφορετικά. Δεν μπορούσα, δεν κατάφερα. Εντάξει, είμαι και παίχτης, παιδί, άνθρωπος ψυχολογίας πάνω απ' όλα. Ναι. Σίγουρα έχω κάνει και εγώ τα λάθη μου, έχω κάνει την κριτική μου. Πιστεύω ότι θα μπορούσα να κάνω πιο πολλά πράγματα και δεν έχω παίξει ακόμη αυτό που μπορώ να παίξω πραγματικά. Ναι. Το πιστεύω αυτό και δεν το... Πραγματικά το πιστεύω αυτό. Ναι. Αυτό που λέω. Δεν έχω παίξει ακόμη αυτό που μπορώ να παίξω. Εντάξει, για διάφορους και πολλούς λόγους. Τα χρόνια δεν σε πήρανε. Εντάξει, τα χρόνια δεν σε πήρανε. Όχι, δεν με πήρανε, εντάξει. Είναι κάποια πράγματα που λες γιατί να γίνονται έτσι σε μένα και σε κάποιους άλλους να μην γίνονται. Τέλος πάντων, δεν θέλω να... Καλά έκανες και με ρώτησε, αλλά δεν θέλω αυτά, θέλω να τα αποφύγω. Να κάνω ένα νέο ξεκίνημα κι εγώ και γι' αυτό ήρθα πραγματικά, γιατί είχα περάσει 2 χρόνια και στον Ατρόμητο και στη Βέρεια. Ήθελα να κάνω ένα νέο ξεκίνημα, δεν ήταν καλά αυτά 2 χρόνια και ήθελα να ξεκινήσω ένα νέο ξεκίνημα με τον Άρη, από τη Γάμα Εθνική. Και πιστεύω ότι θα μου βγει σε καλό και θέλω να είμαι θετικός και θα πάνε όλα καλά σίγουρα. Ίσως κρατάς τις καλύτερες σου εμφανίσεις για αυτά τα χρόνια που έρχονται με τον Άρη. Εντάξει, σίγουρα θα πετύχω κάποια πράγματα με τον Άρη. Αυτό το λέω και το εννοώ. Και έτσι πριν κλείσουμε, λύσε μας και μια απορία, ρε Αντρέα. Τελικά πόσα γκολ έχεις, 8 ή 9? Γιατί υπάρχει έτσι ένας διχασμός αυτή τη στιγμή. Δεν ξέρουμε τώρα εσύ και ο Αντώνης, ο Καπνίδης, πόσα γκολ έχετε βάλει. Εντάξει, ο Αντώνης νομίζω έχει 12 και εγώ 9, αλλά δεν πειράζει. Ναι. Εντάξει, εντάξει, να το λύσουμε και αυτό, να το ξεκαθαρίσουμε για να μην μπερδευόμαστε, όχι τίποτα άλλο. Εντάξει, δεν πειράζει. Σιγά και ας το πάρω. Αντώνης να βγει προς σκορ. Δεν έχω τέτοια θέματα. Εγώ μακάρι το παιδί να βγει προς σκορ. Ναι. Με δύο ομάδα αγωνιζόμαστε και πιστεύω ότι το έχει ανάγκη να βγει προς σκορ και να κάνει κι αυτός ένα καλό. Ναι. Και εντάξει, να πετύχει αρκετά πράγματα, γιατί είναι κι αυτός ένας καλός παίκτης που έχει στο σποράρισμα, είναι πολύ καλός. Ναι. Βρίσκεται εκεί που πρέπει και βάζει τα goal. Σωστά. Και αυτό μετράει για ένα επιθετικό. Αντρέα, να σε ευχαριστήσω σίγουρα πάρα πολύ. Ξέρω ότι σήμερα και αύριο είναι και 2 μέρες ξεκούρασης, να τις απολαύσετε με τις οικογένειές σας. Να σου ευχηθώ καλή συνέχεια, μακριά από τραυματισμούς και ακόμη καλύτερες εμφανίσεις και φυσικά περιμένουμε σύντομα τον Άρη εκεί που πρέπει να είναι. Να είσαι καλά. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Καλή συνέχεια. Επίσης. Να είσαι καλά.